Μου έκανε ένα έτσι και με ξανανέβασε η μουσική, καταλαβες. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Βάλε Μπύρα. Γεια σας. Σήμερα λοιπόν θα μπορούσα να κάνω έτσι ένα πολύ μεγάλο... Αυτά τα χορτά είπαμε ρε παιδιά. Λεβάντες. Ναι. Λεβάντες. Γιατί μυρωδιές και διώχνουν τα κακά πνεύματα. Τα κακά. Και τα κακά όνειρα. Ήρεμος ύπνος. Γιατί βλέπανε πλαστικό. Δεν χρειάζεται ο πρόλογος. Δεν χρειάζεται, παιδιά, ο πρόλογος. Είναι ένας άνθρωπος τον οποίο τον γνωρίζετε όλοι και δεν έχει χρειαστεί ποτέ να προσπαθήσει γι' αυτό. Αργύρη, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Δεν τον ποτίζουμε, θα πιω εγώ και για τους δυο μας σήμερα. Θεωρώ ότι είσαι ο πιο αγαπητός frontman που έχει υπάρξει στη σκηνή. Το κοινό δηλαδή έχει αποδείξει ότι αγαπάει και τους Night Stalker, αλλά και εσένα προσωπικά. Οπότε θέλω να μου πεις λίγο πώς το βιώνεις αυτό. Πώς το βιώνω. Εντάξει, με ψυχούλα, Άμα είσαι αληθινός εκεί πάνω, φαίνεται. Και δεν υπάρχει και λόγος να έχεις. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ρε. Ξέρεις το, όταν είσαι από κάτω. Ξέρεις ποιος είσαι, φίλε. Ο ίδιος που είσαι και από πάνω. Στην τελική, ναι, ξέρεις. Μας δίνεις όμορφα συναισθήματα, ναι, ωραίο, μπράβο. Αυτό είναι. Ναι, αλλά παίρνεις αγάπη, παίρνεις πολύ. Ναι, μα είναι. Στο live υπάρχει αυτό το παρεδώσε. Είναι σαν καλύτερο από ναρκωτικό αυτό το πράγμα, το παρεδώσε, αυτή η επαφή που έχεις με τον κόσμο. Μα γι' αυτό το κάνεις, δεν υπάρχει άλλος λόγος. Ξέρεις, για τη μουσική και για το live, για τον κόσμο. Για να παίρνεις πίσω αυτή την ενέργεια. Ναι. Ξέρουμε τον Αργύρη στους Night Stalker. Θέλω να μάθουμε και τον Αργύρη εκτός μπάντα. Θέλω να μου πεις έτσι, να μου περιγράψεις μια μέρα της καθημερινότητάς σου. Μια τυπική μέρα. Μια μέρα. Για πες μας. Τι, τώρα επειδή έχω σταματήσει και τα αλκοόλ και τα έξω και όλα, ξέρω εγώ, έχω αράξει σπίτι. Και πίνω καφεδάκι και ασχολούμαι με το... Έχω ένα παπαγάλο εδώ και 3 χρόνια, ξέρω εγώ, που κάθε με βρίζει, Χριστοπαναγίες, όλα αυτά. Ο κόκο, και παιδιά. προσπαθώ να είμαι ήρεμο στο σπίτι. Πιο παλιά δεν γινόταν αυτό. Ζοριζόσουν, έπρεπε να είσαι έξω και να ήθελα, ξεσπάς. δεν ήθελα, ξέρεις. Προσπαθούσα να είμαι έξω. Ναι. Τώρα προσπαθώ να είμαι, δηλαδή όσες ώρες έχω ελεύθερες, θέλω να είμαι σε ήρεμο περιβάλλον. Αυτό, ξέρεις, στο σπίτι μέσα, αυτό, όχι να πάω μπύρες, φίλοι, παρέες, μπαρ, όλα αυτά, ωραία, αλλά έχουν γίνει κι αυτά. Σαν να πέρασε η εποχή τους και τώρα θέλουμε λίγο το κόζι, την ηρεμία, το... Δεν έχω τα άντερα πια γι' αυτό, μωρέ. Ξέρεις τι γίνεται, πας γίνεσαι και πας μια μέρα στο μπαρ μέχρι το πρωί και μετά σε μια εβδομάδα για πέταμα. Για πέταμα. Τώρα σε αυτό δεν μπορεί να Με τα νερά και τα ντεπών. Και τους ηλεκτρολίτες. Κατάλαβες τώρα. Και τη θερμοφόρα. Ωραίο όταν είσαι 20-30, ξέρω εγώ, ναι, αλλά μετά δεν. Άρα η διασκέδασή σου είναι το σπίτι πλέον ή θα βγεις και έξω? Η διασκέδασή μου είναι Night Stalker. Δηλαδή δεν το βλέπεις, δεν το βλέπω σαν πρέπει να πάω στο Βούπερταλ να κάνω ένα live, ξέρεις. Ναι. Αυτό είναι διασκέδαση. Θα πας τώρα το Μάιο που λέμε, θα πάμε ένα ευρωπαϊκό tour ή το καλοκαίρι που θα πάμε σε διάφορα φεστιβάλ και Ελλάδα και έξω. Με το που πας εκεί είσαι... τι θες. Όλα, διασκέδαση είναι μετά. Παίζεις τη μουσική. Έχεις μεγάλες δόσεις εκτός. Ναι, για να οπότε δεν χρειάζεσαι να τώρα να πεις έναν καφέ στην καφετέρια. Τι να το κάνεις. Να σου πω, από την αρχή σας μέχρι τώρα έχεις δει 2-3 γενιές να σας κοιτάνε κάτω από τη σκηνή, έτσι. Ναι, τώρα πια έρχονται και εγγόνια. Αυτό θέλω εγγόνια. να πω. Ναι. Ότι τι πιστεύεις, ρε παιδί μου, ότι είναι αυτό που ενώνει το 50, ξέρω εγώ, που σας ακούει το 94 με τον 20χρονο ή τη μικρότερη ηλικία που θα... Η μουσική. Το αντιλαμβάνεται με τον ίδιο τρόπο, πιστεύεις? Ξέρεις τι γίνεται, μωρέ, πιστεύω ότι όχι. Όπως το αντιλαμβανόμασταν εμείς όταν ήμασταν πιτσιρικάδες, εμείς ήμασταν πολύ πρωτόγονοι, εσύ. Δεν υπήρχαν όλα αυτά τα μέσα να ακούσεις μουσικές, όλα αυτά. Τώρα οι πιτσιρικάδες βάζουν ένα YouTube και τα ακούνε όλα. Και αυτό όμως το εκτιμάς περισσότερο. Να έρχεται κάποιος πιτσιρικά στο live σου, γιατί έχει όλα αυτά που ακούει και έρχεται σε σένα. Καταλαβαίνεις. Σε έχει επιλέξει μέσα από το χαμό. Το 90 τα παίζανε οι Last Drive, τα παίζανε και οι Deus Ex Machina και οι Night Stalker. Αυτό, ξέρω εγώ. Εκεί ήτανε. Αναγκαστικά θες δεν θες, εκεί θα πας. Εκεί θα πάει, ξέρεις. Ναι. Ενώ τώρα έχεις να επιλέξεις πολλά και βλέπεις ότι πάνε, σου λέω, εγγόνια. Έρχεται με τον εγγονό του και ο γιος του άκουγε και
Συγκινητικό αυτό. Πάρα για πολύ, σένα. πάρα πολύ, ναι. Δηλαδή είναι τρομερό να νιώθεις ότι. Γιατί στην ουσία αυτό συμβαίνει. Μεγαλώνεις γενιές. Ναι, μα. Μεγαλώνεται. Μεγαλώνεις μαζί. Κατάλαβες τι γίνεται. Βλέπεις τον άλλον εσύ. Εγώ δεν τον βλέπω τον άλλον που τον βλέπω 40 χρόνια. Σαν να τον βλέπω 40 χρόνια. Νόμιζα ότι είμαστε ακόμα εκεί πίσω. Και μου λέει: Α, κοίτα, ο γιος μου, κοίτα, ο γιος μου, κοίτα, ο εγγονός μου, κοίτα. Άρα έχεις δηλαδή την οικογένειά σου με την μπάντα, γιατί φαντάζομαι οικογένεια είστε μετά από τόσα χρόνια. Ναι. Αυτή είναι η οικογένειά σου. Ναι, ναι. Και είναι και η μεγαλύτερη, ευρύτερη οικογένεια του κοινού, η οποία μεγαλώνει Ναι. συνεχώς όσο περνάει ο καιρός. Δεν έχετε σταματήσει Όχι, στην πρώτη όχι, όχι. φουρνιά καθόλου. Ξέρεις τι γίνεται, όσοι έχουν επιζήσει και δεν έχουν πεθάνει και όλα αυτά μετά από τόσα χρόνια, Ναι. γιατί υπάρχουν και αυτά, είναι πάντα εκεί. Μπορεί να μην βγαίνεις, μπορεί να μην είσαι συνέχεια μαζί, να μην Δεν έχεις την ίδια Αλλά ρουτίνα. είναι αυτό, είναι η οικογένεια που λες. Ξέρεις, μπορεί να είναι ο θείος σου στο χωριό, που είναι ο κολλητός σου στο Νέο Ηράκλειο, ξέρω. Ναι. Τώρα έτσι πως μου το πες, θέλω να σε ρωτήσω, δηλαδή, αν μιλήσουμε για την επιβίωση του σήμερα, το 2026, ήταν πιο εύκολο να μεγαλώνει στα 90s, ας πούμε, με όποιο ρομαντισμό ή προβλήματα είχαν αυτά, έτσι, ή το σήμερα με τα social media, ας πούμε, και το Instagram και το TikTok και το Spotify, και, δηλαδή, πού πάει όλο αυτό, ρε παιδί μου? Τότε, το 90, ήταν πιο. Πώς να σου το περιγράψω, πιο. Όλα τα παιδεία ήταν ανοιχτά. Δηλαδή ήσουν πιο ελεύθερος να κάνεις ό,τι να είναι όμως. Τώρα είναι όλα πιο προγραμματισμένα. Δεν τα έχουν βάλει όλα, τα έχουν αναλύσει, τα έχουν φίλε, αυτό είναι, κοίτα, τοκ, τι θες, application γι' αυτό, τι θες, application γι' αυτό. Πιο πριν ήταν, πώς να σου, σαν να ξεκινάς να ζωγραφίσεις κάτι σε ένα λευκό καμπά. Όχι να υπάρχουν γραμμές, απλώς χρωμάτισε το σχήμα, Πολύ ωραίο το σχέδιο, αυτό. ξέρεις. Πολύ ωραίο Γιατί αυτό αυτό που είναι λες. τώρα πια, καταλαβες. Οριακά στο δίνουν και χρωματισμένο πολλές φορές. Βρε, έτσι. κάνε ό,τι θες, μέσα στο κινητό όμως, τα λέγαμε. Κάνε ό,τι. Εμείς είχαμε πέτρες, παίζαμε και με τις πέτρες, παίζαμε και με τα χώματα. Άνοιγες ναι. μια. Ποιο παιδί τώρα έχει application για τρύπα στο χώμα και ξύλο, έτσι, αυτό κάναμε. Μπορεί να Παίζαμε. το κάνουν με virtual Ναι, reality και πλέον. τι έγινε. Πήγα και ένιωσα το χώμα, ξέρω εγώ, και το έχουν δει από το... Ναι, ρε εσύ. Το άρωμα του χώματος. Θλιβερό, αλλά που... Έτσι, βλέπεις, αφού έτσι πάει ρε εσύ. Το 98% των όλων των ειδών έχει εξαφανιστεί, που έχει περάσει από τη γη. Εμείς γιατί να εξάδικο. είμαστε, γιατί, επειδή έχουμε μπριζές. Άμα σου πάρουν την μπριζά, ξέρεις που είσαι, τίποτα πουθενά, τίποτα, για τα λέγαμε. Επειδή δεν έχουμε σωματική δύναμη σε σχέση με άλλα είδη, άλλα ζώα, έχουμε κάτσει πιο πολύ και έχουμε ασχοληθεί με το μυαλό, με το δόλο, ο δόλος. Κατάλαβες, δεν μπορείς να τον κυνηγήσεις το άλλο άμεσα. Θα το πάω από εδώ, θα το πάω από Το εκεί, δόλο, θα το κάνω δόλο. έτσι, ναι. Δόλωμα, δόλος, όλο αυτό. Πολιτική. Όλα με δόλο Θρησκείες, το κάνουμε ναι. εμείς. Κατάλαβες, έχουμε ένα τεράστιο όπλο που λέγεται φαντασία. Και εκεί μέσα παίζουμε εμείς. Να σου λένε, να, κοίτα, ο Θεός το βλέπεις, να, φαντάσου. Τώρα μου δώσες πάσα, ήθελα να σε ρωτήσω κι εγώ παρακάτω, αλλά μου το πες μόνος σου. Ναι. Θα σου λέγα ότι baby God is dead. Ναι. Ποιοι είπες Θεός, άρα για σένα υπάρχει Θεός και αν ναι, ποιος είναι, γιατί εγώ δεν θεωρώ ότι είναι ένας. Τι εννοείς, για μένα υπάρχει. Για μένα ο Θεός μπορεί να είναι ο Μαραντόνα, για τον καθένα μπορεί να είναι ο κάποιος Αυτό θέλω να Θεός, πω. ξέρεις τώρα. Αυτό θέλω να πω. Γιατί χρειαζόμαστε μια τέτοια έννοια. Ας αρχίσουμε από Αν εκεί, με ξέρω εγώ. ρωτάς, θεωρώ ότι οι άνθρωποι γενικότερα χρειάζονται πράγματα για να πιάνονται από πάνω και να έχουν λόγους να κάνουν άλλα πράγματα, δηλαδή στο όνομα. Και να μην είναι υπεύθυνοι αυτοί. Αυτό ακριβώς. Γι' αυτό. Στο όνομα της θρησκείας έχουν γίνει Ναι, μεγαλύτεροι και να μην πόλεμοι, είναι, ας δεν είμαι πούμε. υπεύθυνος εγώ, είναι μου το είπε Μα μου το είπε ο Χριστός στον ύπνο μου, μου το είπε ο Αλλάχ, μου το είπε ο... Και πάλι είναι μέρος της φαντασίας και αυτό, καταλάβεις τώρα τι γίνεται. Ναι. Είναι μέρος του δόλου που λέγαμε. Κάποιος έξυπνος, η πρώτη θρησκεία έτσι βγήκε. Κάποιος έξυπνος βρέθηκε με το μεγαλύτερο βλάκα του κόσμου. Και του είπε, κοίτα, άκου να δεις, θα σου πω εγώ πώς είναι. Αυτό έγινε. Και μετά word of mouth. Δεν θα σου πω πήγε εγώ από το πώς ένα έγινε στο και άλλο. ναι, εντάξει. Απ' την άλλη όμως, κάτω από τη λέξη Θεός τώρα βάζουμε οτιδήποτε, έτσι. Δεν είναι και η πίστη σου σε κάτι. Δηλαδή, Θεός για σένα μπορεί να είναι μουσική. Πίστη, τι σημαίνει πίστη. Σημαίνει διότι- δεν γνωρίζω. Αυτό σημαίνει πιστεύω, σημαίνει δεν γνωρίζω. Άμα γνωρίζεις κάτι, δεν το πιστεύεις. Πιστεύεις κάτι που δεν ξέρεις ότι υπάρχει 100%. Τζογάρεις εκεί στην πίστη. Πιστεύω ότι.
Ή το γνωρίζεις ή δεν το γνωρίζεις. Άρα λες ότι ή πιστεύω γιατί δεν ξέρω ή ξέρω. Η πίστη εσύ αυτό το έχεις πίστη. Α, έχω πίστη. Σε τι. Σε ό,τι θες μπορείς να έχεις πίστη. Ποια. Ναι. Σε ό,τι. Να, πιστεύω σε αυτό. Και τι έγινε. Στον εαυτό σου. Δεν είναι η πραγματικότητα αυτό. Δεν είναι γνώση. Δεν πιστεύεις τον εαυτό σου, γνωρίζεις τον εαυτό σου. Μαθαίνεις τον εαυτό Και το, σου. Ναι, το και γνωρίζεις. Δεν πιστεύεις γιατί ζεις. Είσαι εσύ. Είσαι. Είναι η κλασική ατάκα, ξέρεις, του πίστεψε στον εαυτό σου για να Για να πας στη δουλειά το πρωί. Όχι. Κοίτα τον καθρέφτη και πες, είσαι γαμό τα άτομα και σήμερα θα πουλήσεις. Το ξέρεις ότι πουλάνε όμως βιβλία και κασέτες και όντιος για να πηγαίνεις να κάνεις αυτές Εδώ πουλάνε τίμιο ξύλο, ρε. Εδώ πουλάνε, με δουλεύεις τώρα. Εδώ πουλάνε παντόφλες του Αγίου τέτοιου. Δεν πουλάγανε, με δουλεύεις τώρα. Οι παντόφλες του Αγίου τέτοιου. Ναι, Προσφορά. Πασχαλινή. Δεν πουλάγανε ένα βιβλίο, ξέρω εγώ, που διαβάζεις κιόλας. Εδώ πουλάνε τίμιο ξύλο. Πόσο είναι αυτό το τίμιο ξύλο. Είναι, αφού είναι ασταμάτητο. Δεν ξέρουμε εμείς, βγαίνει για πάντα. Άστα αυτά, θα συνεχιστούμε. Έλα να πάμε στη ζωή on the road. Πρώτο live night stalker ήταν το 89 σε ένα φεστιβάλ εναντίον των ναρκωτικών στην Πετρούπολη, νομίζω, κάτι τέτοιο. Δεν παίξαμε ποτέ, δηλαδή ήμασταν έτσι, βριζόμασταν με τον κόσμο και σηκώθηκαμε και φύγαμε. Ήμασταν κομματάκια, λιώμα. Άρα, καλά πήγε αυτό. Ναι, Σε πολύ καλό τίτλο, ήρθανε και ενσωματωθήκανε τα παιδιά. Ναι. Και άρα δεν παίξατε. Ένα-δύο κομμάτια και μετά φύγαμε. Άρα το πρώτο live που παίξατε το σετ. Ποιο, αυτό δεν ήταν σετ, σου λέω, ήταν. Ναι, αυτό λέω, το πρώτο live που ήταν ολοκληρωμένο, ποιο ήταν. Το θυμάσαι. Και με τον Ανδρέα κιόλας. Εσύ θα μου πεις. Κατάλαβες γιατί είχαμε παίξει στο Ρόδο, είχαμε κάνει support στους Annihilator νομίζω το 90-91, αλλά πιο πριν το 90 είχαμε παίξει, όχι, εκεί το 91-92 είχαμε παίξει με Last Tribe, κάνανε κάτι χριστουγεννιάτικα και αυτοί στο Ρόδο. Αυτό που λες πρέπει να είναι ένα αυτό τέτοιο. Πρέπει να ήταν. Honey Dive, κάτι τέτοια κάνανε. Okay. Χριστουγεννιάτικα που γινόταν στο Ρόδο και με Deus Ex Machina. Αυτοί οι 3-4 που ήσασταν. Υπήρχε και η metal σκηνή που ήταν δυνατή. Ξέρεις, εμείς ήμασταν αλλού. Ναι, τελείως αλλού. Εσείς πιάνατε το rock, Δεν υπήρχε καν που να πούνε αυτοί είναι τέτοιοι, ξέρω, κάτι. Αν γύρναγες σε εκείνο το live, ρε παιδί μου, είσαι ένα από τα πρώτα live, τι θα έλεγες στο αυτί σου. Δηλαδή, ο Αργύρης του τώρα, τι θα έλεγες στον Αργύρη του τότε. Έτσι, πριν ανέβεις στη σκηνή, τι θα. Δεν νομίζω να του λέγα τίποτα. Θα καθόμουν να με έβλεπα. Να δω, κοίτα το μαλάκα τι θα κάνει τώρα. Κοίτα. Τίποτα. Απλά θα καθόσουν να σε τρολάρεις. Να δω τι έκανα. Ούτε καν συμβουλή. Όχι τι συμβουλή. Πήγαινε ρευλαμένο. Προχώρα, εντάξει. Χαλαρά. Θα κάνεις μαλακία, ξέρω. Το δεδομένο ότι θα κάνεις μαλακία, ξέρω. Βγαίναμε τώρα, σου λέω, εντάξει, βγαίναμε έξω φρενών κιόλας. Φορτωμένοι με όλα να πούμε και ήμασταν και δεν υπήρχαν και πολλά live να πεις ότι κάνεις κατά μέρα αυτό και να σου φύγει αυτό. Βγαίναμε και τα σπάγαμε όλα τώρα. Ο κιθαρίστας έσπαγε κιθάρες στις πρόβες. Ο ένας που είχαμε. Τέτοια λύσα. Στην πρόβα. Του λέω τι κάνεις μαλακά. Μ' άρεσε το κομμάτι. Στην πρόβα τώρα ρε. Πες με εγώ. Κάτι κιθάρα, τι κάνεις. Είχε τα λεφτά. Μ' άρεσε το κομμάτι. Και επόμενη. Όχι δεν είχε. Μάζευε τα κομμάτια και την ξανά. Άκου να δεις τώρα, ναι, καλά, εντάξει. Ήμασταν σε ένα στούντιο που είχα ένα στούντιο και είχα μια κιθάρα χωρίς τίποτα, μόνο το κουφάρι. Για έτσι. Σαν design λες τώρα. Ναι, για τίποτα, στον τοίχο. Και έσκασε ένας γνωστός μου που έφτιαχνε κιθάρες, είχε μαγαζί. Και μου λέει εσύ να την πάρω να τη φτιάξω για το χάρι, για τον κιθαρίστα. Αφού τη σπάει που τη σπάει. Όχι, δεν ήξερε τίποτα ακόμα. Την παίρνει, τη φτιάχνει. Στο πρώτο live τη σπάει. Του την ξαναπάμε πίσω. Λέει εντάξει, δεν πειράζει, την έσπασε. Ωραία αυτά. Του την ξαναφτιάχνει. Στο επόμενο live τη πάει. Του το ξαναπάμε. Σαν ανέκδοτο ακούγεται αυτό έτσι. Θα έρθει το τόσο τώρα. Είναι ο Τζίμι έτσι τώρα. Εντάξει, παιδιά, οκ. Δεν ήταν τόσο ευτυχισμένο. Εντάξει, παιδιά, έτσι, οκ, αλλά στην πρόβα την επόμενη παίζει και τη σπάει. Του λέω τι κάνει, μαλάκα. Μ' άρεσε το κομμάτι, ρε, εσύ ήταν. Έλα στον κόσμο. Όχι, πραγματικά όμω. Γούσταρ, πώ να σου πω, δεν το έκανε έτσι. Αλλά
Αλλά μας έβρισε ο άλλος. Άντε γαμηθείτε. Γιατί ναι, την πήγαμε έτσι και ξέρεις τώρα. Τρίματα. Πήγατε να σου πω, Τίποτα, φτιάχνετε. Ωραίο story. Και μου ψιλοέλυσες και την απορία ότι επειδή είστε, ρε παιδί μου, είστε το κεφάλι του Stoner στην Ελλάδα, έτσι. Και μου είπες ότι τότε στις αρχές παίζατε μεταξύ φίλων στην ουσία. Ναι. Δηλαδή, ναι. ήσασταν μεταξύ φίλων ή είχατε και κοινό. Είχε αρχίσει να γίνεται κοινό ή εκεί τότε στηνότανε, εκεί ξεκίνησε. Βασικά ήταν ένα ροκ κοινό που ήταν και με του Glass Drive και με Deus Ex Machina και με Honey Dive. Που άνοιγε κάπου μετά το 90 άνοιξε λίγο η μουσική πιο πολύ. Μπήκανε και μπάντες, μπήκανε και εδώ στην Ελλάδα. Ναι. Peppers, Faith No More, διάφορα ακούσματα που δεν ήταν heavy metal. Γιατί μόνο τέτοιο, heavy metal. Καλά, ο Βασιλιάς ήταν πάντα το heavy metal. Ναι, αλλά ήταν μόνο. Κατάλαβες τι γίνεται. Δηλαδή, εμείς έχουμε χάσει όλο το 60-70, η δικιά μου γενιά, και ζήσαμε 80 που ήταν μόνο το heavy metal, ωραία, ναι, γαμό, Iron Maiden, Motorhead και όλα αυτά εννοείται. Αλλά από εκεί τα άκουσες όλα αυτά. Μετά τι θα κάνεις, φίλε. Ναι. Κάτι άλλο. Γιατί και αρχίσαμε μετά. Από Frank Zappa που είναι τώρα αρχαία πάλι. Πάμε πάλι πίσω. Πάλι είναι. Ναι, Frank Zappa, Funkadelic, Iggy Pop, καινούργιες μπάντες που ερχόντουσαν, σου λέω, από Αμερικές, και μαζί με αυτές μπήκε και το Stoner. Μα τα 90s ήταν η εποχή που μπήκανε ήδη. Ναι. Garage, grunge, punk, stoner, εκεί ήρθανε. Ξέρεις, δεν ήταν μόνο η βαριά μουσική, είναι heavy metal μόνο. Όχι, είναι διάφορα τώρα. Οπότε εκεί άρχισε να χτίζεται εκ των πραγμάτων, λες, και κοινό λόγω των... Γιατί υπήρχε κόσμος που δεν άκουγε μόνο metal. Καταλαβαίνεις, ξέρεις. Οκ. Ειδικά οι πιο παλιά από εμάς δεν ακούγανε metal. Ακούγανε rock. Rock. Πες ψυχεδελικό, πες hard rock, πες rock. Και όταν άκουσαν τώρα Monster Magnet, σου ήρθανε λες τι, αυτοί από πότε είναι. Είναι οι καταβολές, οι 70s με τον ήχο των... Όχι, είναι και ο ήχος. Αυτό λέω. Ειδικά τα πρώτα, λες εσύ τώρα τα έχουν γράψει το 70 αυτοί, δεν γίνεται να το γράψαν τώρα. Είχες κάποια στιγμή, ας πούμε, φαντάζομαι δηλαδή ότι κάπως έτσι έγινε, γιατί έτσι γίνεται και τους περισσότερους μουσικούς. Κάποια συναυλία που έβλεπες, που βρέθηκες εκείνη την ώρα να πεις στον εαυτό σου ότι αυτό θέλω να κάνω κι εγώ για το υπόλοιπο της ζωής μου. Ή απλά Motorhead. Πάρα πολύ φίλος μου είσαι. Αυτό το πράγμα το... Το λέω. Ναι, εσύ... Motorhead. Πού ήταν εγώ, είχαν έρθει πρώτη φορά το 87 σε ένα... Στο Sporting. Σε αυτό. Ναι. Έμπαινες μέσα και λες, μα τι είναι εδώ, τι είναι εδώ. Οδοστρωτήρας. Ναι ρε εσύ. Έμενες, αισθανόσου ατόσος εννοείται, τόσος και λες εσύ, αισθανόσαι ότι άνοικες κιόλας εκεί μέσα κατευθείαν. Με το που έμπαινες ήταν άλλος κόσμος. Μα κι εγώ που τους είδα πολύ αργότερα, δεν προλάβα το Sporting, αλλά τους είδα στο Λυκαβητό όταν είχαν έρθει εδώ. Ναι. Που είχα ήδη δει, ας πούμε, πόσα live στη ζωή μου. Αυτό που είδα εκεί, ακόμα και τώρα δηλαδή στο λέω και με πιάνει και συγκίνηση και είναι οδοστρωτήρας, είναι αλλού. Αυτό που λέγαμε πριν, είναι το... είναι αληθινός. Ναι. Δηλαδή αυτό είναι, παιδιά. Η αλήθεια. Τώρα που λέμε για όλα αυτά τα μπαντέικα, τις άλλες μπάντες στον δρόμο κτλ. Εσύ έχεις γυρίσει και αρκετές μερικές του κόσμου. Θέλω να μου πεις τι έμαθες από το δρόμο, τα βαν, από τις συναναστροφές με τις άλλες μπάντες και από όλη αυτή τη φάση που δεν μπορεί να σου δώσει, ρε παιδί μου, ένα βιβλίο ή δεν μπορεί να σου δώσει τηλεόραση. Δεν μπορεί να σου δώσει κάτι άλλο. Έχεις πρόβλημα με τον καφέ πρώτα απ' όλα έξω. Δεν έχουν καφέ. Δηλαδή κάτι Είμαι πολύ μαζί σου σε αυτό. Αρέσει, σου λέω κάτι πράγματα, δεν το πιστεύεις, είμαστε συνέχεια... Ντροπή. Ένα καφέ κανονικό, έτσι, ωραίο. Να σου πω ένα φαν που θυμήθηκα τώρα, κάποιος μου είχε πει παλιότερα, ο Gus G. Ναι. Όταν είχαμε πρωτοξεκινήσει να βγαίνουν τους Firewind και τα λοιπά, είχε ανακαλύψει νομίζω το Costa Coffee στην Αμερική. Ναι, πήγαμε στην Αγγλία, πήγαμε σε αυτό και ήταν το χειρότερο καφέ. Το χειρότερο καφέ, ρε. Δεν το πιστεύαμε. 8 ευρώ, 6 λίρες, 8 ευρώ και ήταν καμένο, ρε. Και θα το κάνουμε αυτό τώρα, άμα κάνουμε το tour, θα κάνουμε με τον κιθαρίστα μου, κάθε μέρα θα λέμε τι καφές είναι αυτό στη Χάλια είναι και άμα είναι καλός και τέτοια. Θα κάνετε blog. Έτσι, θα κάνετε blog. Έτσι λέμε, ναι, με τον καφέ. Συγγνώμη, θέλουμε, εντάξει, ξέρεις, θέλουμε μια ενημέρωση, εγγραφή, αυτά, μια αναδημοσίευση.
Ξέρεις τι που λέγαμε κιόλας και πριν για τη διασκέδαση και όλα αυτά. Να, τώρα μπαίνεις σε ένα βαν, 6 ώρα φτάσεις σε μια πόλη που δεν ξέρεις, Ναι. σε ένα μαγαζί που δεν ξέρεις, θα φορτώνεις όλα μέσα, κάνεις τσεκ, τρως, παίζεις, λίγο εκεί διασκέδαση, πάλι βαν, ξενοδοχείο, την άλλη μέρα σε άλλη πόλη. Είναι ένα είδος διασκέδασης κι αυτό. Είναι κάτι πολύ διαφορετικό το οποίο αν δεν το ζήσει ο άλλος δεν μπορεί να το καταλάβει σε καμία περίπτωση. Αλλά τι είναι αυτό που σου αφήνει, ρε παιδί μου, που δεν μπορεί να το καταλάβει. Τι θα έλεγε σε κάποιον ο οποίος η διασκέδασή του είναι, ας πούμε, ρε παιδί μου, να διαβάζει βιβλία. Που πολύ σεβαστά τα βιβλία, Ναι, έτσι. ναι. Και οι ταινίες και οποιοδήποτε άλλη μορφή. Αλλά τι είναι αυτό που θα του πεις ότι, ρε φίλε, αυτό θα το πάρεις μόνο από τον δρόμο. Να μάθεις να πίνεις κατά καφέ, ας πούμε. Ναι, αυτό σίγουρα. Φτιάξεις το μάχη. Αλλά κοίτα, τώρα πρέπει να μάθει αυτό που λες, να μάθει ο άλλος να διαβάζει ένα βιβλίο, αλλά πρέπει να είναι αναγκαστικά με 6-7 άτομα σε ένα βαν πολλές ώρες τη μέρα. Και μετά από το βαν θα είσαι και στο μαγαζί. Δεν είσαι μόνος σου πια εκεί. Θα μάθεις να είσαι. Δεν είσαι μόνος σου. Μυρίζεις τις κάλτσες του άλλου. Ναι. Ξέρω, εννοώ. Είσαι εκεί συνέχεια, καταλάβες. Είσαι μια Ναι, no ομάδα. privacy. Λειτουργεί σαν ομάδα πια, καταλάβες. Και μετά από 2-3 live πηγαίνει μόνο του αυτό. Ξέρεις τι πρέπει να κάνει ο καθένας αυτό και τελειώνει. Έχεις μάθει και τα χούγια του άλλου Και, και ναι, τα αυτά. και πηγαίνεις, ξέρεις, κατευθείαν εκεί, όπως πρέπει να πας. Να σου πω, συναισθηματικά τώρα θα προτιμούσες, ας πούμε, headliners στην Τεχνόπολη ή οπουδήποτε τέλος πάντων εδώ πέρα ή και, ξέρεις, με φίλους ή support act σε φεστιβάλ του εξωτερικού. Και τα δύο είναι ωραία. Άλλη γλύκα το καθένα, τι θα μου... Τι, headliners, εντάξει, μπορείς να κάνεις και στο εξωτερικό, δεν είναι το... Τι μου λέει Απλά και εδώ είναι, ξέρεις, το δικό σου, ρε παιδί μου, είναι το... οπότε θα η κάνεις βάση σου. headliner αναγκαστικά, αφού είναι το δικό σου. Ναι, αλλά μπορείς να κάνεις και τύπου πάρτι, να μαζευτείτε 5 μπάντες και να είστε co-headline, ας πούμε, όλοι οι φίλοι σου. Να κάνεις ένα φεστιβάλ για πάρτι Ναι, σου, τέτοια ναι, φάση. ναι. Ναι, βέβαια. Μα, Θα ξέρεις, τι γίνεται προτιμούσες όμως? αυτό το παρεΐστικο ή το προφέ, ας πούμε, Έξω, στα φεστιβάλ, είναι και έτσι. Δηλαδή, πολλά φεστιβάλ είναι τέτοια φάση. Δεν Έχουνε είναι, και αυτό. Δεν είναι τόσο, ξέρεις, σούπερ όλα αυτά. Είναι άτομα που έχουν φτιάξει, είναι κάποιες μπάντες που έχουν κάνει ένα φεστιβάλ. Ή παίζουν και μικρά φεστιβάλ, καταλαβαίνεις. Εξαρτάται και από το ποιος είσαι εσύ, νομίζω. Δηλαδή, το πώς το διαχειριστείς και εσύ, γιατί Ναι, στάνταρ. μπορεί να είναι ο Το καθένας. Σεπτέμβριο πήγαμε σε ένα φεστιβάλ που το κάνει ένας τυπάκος, ένας Γερμανός, το κάνει στην Ισπανία, στην Αλμέιρα. Είναι η μόνη έρημο στην Ευρώπη και εκεί πέρα έχουν στήσει, έχουν γυρίσει όλα τα σπαγκέτι western. Ο καλός, ο κακός, ο άσχημος για μια χούφτα $, και έχουν όλα τα σκηνικά τα έχουν έτσι από τότε. Αλήθεια, λες. Μπαίνεις μέσα και νομίζεις ότι είσαι εκεί τώρα. Καμπόες και τέτοια, κανονικά. Και έχει κάνει ένα φεστιβάλ τώρα ο τύπος. Διήμερο τώρα το κάνει. Το headliner παίζει πρώτο το μεσημέρι. Και πάει όλο μέχρι το βράδυ έτσι. Άλλο τώρα πάει δικό του. αντίστροφα. Ναι, αντίστροφα. Αλλά είσαι εκεί μέσα τώρα, σου λέω, με κρεμάλες να βγαίνουν. Το σωστό desert fest είναι αυτό, Σου έτσι. λέω, δεν το πιστεύεις, Καταπληκτικό αυτό. Ναι, ρε. Εντάξει, ναι, αυτά ας πούμε είναι Να, αυτό εμπειρίες τώρα, που- ναι, κατάλαβες, τώρα πρέπει να πας εκεί, πού να πας, πώς θα, πώς θα Ναι, πας δεν εκεί. βγαίνει αυτό Ναι. εδώ πέρα. Εντάξει, άλλη χαρά το ένα, αλλά το άλλο το ακούω. Το ακούω. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, θεωρώ ρε παιδί μου ότι τόσα χρόνια που είσαι στη σκηνή, σίγουρα έχει δει και κόσμο που το παίζει rockstars με ξένα κόλληβα, έτσι. Ρε, εσύ, αυτό το έχω δει και από πριν αρχίσουμε και όταν αρχίσαμε. Και με πριν το, αρχίσατε. Και με το heavy metal υπήρχε πολύ. Δηλαδή ήταν όλοι, ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ρε. Τώρα, η heavy metalία, οι μπάντες που δεν τους ήξερε κανένας. Μεταλλοπατέρες, ναι. Όχι να πεις ότι ήταν και κάποιοι, ότι κάποιος. Όλοι έτσι. Ένας λόγος που δεν γουστάραμε τη σκηνή, τη heavy metal, ήταν αυτό. Γιατί ήταν όλοι ντίβες εσύ. Όλοι ντίβες ήταν όλοι. Και μετά ανακάλυψε ότι αυτό είναι παντού. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ρε, εσύ και τέτοια. Υπάρχει και στη Stoner, αλλά δεν είναι τόσο. Ναι, μικρότερο. Δεν στο δείχνουν έτσι. Ποια είναι, σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή, ποια είναι η μεγαλύτερη ιδέα που έχει δει. Σε τι. Να δεις τον άλλο, ας πούμε, να το παίζει εκεί πέρα πάνω στα λύκη και να πεις ότι ρε φίλε, τώρα με αυτό εδώ τώρα το τερμάτισες, ρε, έχεις ξεφυλιστεί. Παίζουν και πολλές μπάντες έξω. Και έξω, όχι, δεν το λέω μόνο Που για... μπαίνουν, ξέρω εγώ, στο backstage και είμαστε εμείς και ξυνίζουν γιατί είμαστε εμείς ενώ πρέπει να είναι αυτοί. Ξέρω εγώ, τους βλέπεις. Δεν θέλουν να σου μιλήσουν καν. Είναι έτσι. Σου λέει τι έγινε. Ενώ έχετε βρεθεί εκεί πέρα για τον ίδιο λόγο. Το να βρε, κάνετε ναι, το ρε, ίδιο ναι, πράγμα, παίζουν πριν, παίζουν μετά. Ναι, ρε, εσύ. Έχεις κάποιο όνομα να δώσεις.
Δεν θέλω να δώσω. Θα κρατήσουμε τους τίτλους. Ναι. Αν σε πιέσω λίγο ακόμα. Όχι. Υπάρχει και σήμερα δηλαδή αυτό, έτσι. Ναι, δηλαδή ναι. μεγαλώνει, δεν σταματάει. Και ξέρεις, όσο πιο μεγάλες οι μπάντες, τόσο πιο δεν υπάρχει. Δηλαδή ο άλλος τι να του πεις και τι να σου πει, είναι άνετος. Ναι, έχει φτάσει οι μικροί που προσπαθούν είναι να αρχιτούν κάπου, έχουν δει κάποιο έργο, ότι έτσι θα είναι, γίνεται πιο εύκολα εκεί. Στις πιο μεγάλες μπάντες και στην ηλικία είναι πιο cool εσύ. Δηλαδή... Είναι σαν αυτό που λέγαμε πριν, το λέγαμε παιδιά off camera, αλλά το μάθετε κι εσείς, που λέγαμε ας πούμε για τα μεγάλα σκυλιά που είναι χαλαρά. Ναι. Δεν έχουν να αποδείξουν κάτι. Ναι. Το βλέπεις, δεν έχει να αποδείξει κάτι. Είναι αυτός. Άρα θεωρείς ότι γι' αυτό που, εντάξει, εσύ απέχεις βέβαια πάρα πολλά χρόνια από την underground μουσική σκηνή, αλλά φαντάζομαι έχεις μια αίσθηση, ακούς, μαθαίνεις τι γίνεται. Ναι. Θεωρείς ότι γι' αυτό, ας πούμε, γίνεται όλη αυτή η κολοφεράτζα μεταξύ των παντών, ότι επειδή είναι μικρές κλίμακες τρώγονται μεταξύ τους. Ναι, είναι και μικρή η σκηνή. Πόσες μπάντες θα χωρέσει. Έχουν περισσότερες ευκαιρίες τώρα, αλλά πόσοι. Παρ' όλα αυτά, μέσα σε όλο αυτό έχεις βρει εσύ κάποια μπάντα που έχεις ξεχωρίσει και που θα μπορούσαν, ας πούμε, να είναι η επόμενη Night Stalker και που θα πίστευες ότι θα πεις, ρε παιδί μου, αυτά τα πιτσιρίκια ή αυτά τα παιδιά το... Λέγαμε πριν, μου αρέσουν οι Ναξάτρας. Έχουν ξεφύγει πλέον, δεν είναι μικροί. Δεν είναι καινούργοι, δεν είναι μικροί, δηλαδή έχουν φύγει από το underground. Είναι μόνο 20 χρόνια. Ναι. Τρομερό και αυτό βέβαια, ότι πρέπει να χτίσεις μια 20ετία για να... Εσύ έτσι γίνεται, λες, αυτοί είναι οι πιτσιρικάδες, είναι μόνο 35 χρόνια στη σκηνή. Και άλλοι έχουν ματωμένα γόνατα, σέρνονται, λέει, για να φτάσουν. Και οι Planet μ' αρέσουν και οι Mods μ' αρέσουν γιατί τους ξέρω από το 2005 που ακόμα αρχίζανε και είχαν αυτό να κάνουμε και το συνεχίσανε αυτό το όνειρο, καταλαβαίνετε. Ναι, οι οποίοι είναι headline, ας πούμε, τώρα στα φεστιβάλ και μπράβο τους προφανώς τα παιδιά. Τώρα που λέγαμε ότι έχουμε φύγει από, λοιπόν, από εδώ και από εκεί, για φευγιό που λέγαμε, εγώ παρατηρήσω ότι και ο στίχος σου μιλάει πολύ για φυγή και ελευθερία, ρε παιδί μου. Έχει πολύ αυτό το vibe σε μένα τουλάχιστον. Η μουσική έχει μια ελευθερία. Από τις έννοιες της είναι η ελευθερία. Εσύ έχεις, ας πούμε, όμως κάτι στο μυαλό σου, ρε παιδί μου, το οποίο προσπαθείς να τραπετεύσεις όταν γράφεις. Τώρα συγκεκριμένο όχι, τώρα πια. Γενικά, μες στα χρόνια, ας πούμε, κάτι το οποίο ήταν... Και από εξαρτήσεις και από έρωτες και από ό,τι υπάρχει στη ζωή. Όλα εξαρτήσεις. Όλα εξαρτήσεις. Τώρα το αέρας, το νερό, το φαΐ, όλα τα άλλα είναι... Δεν είπα ότι είναι οι decent εξαρτήσεις ή αυτές που πρέπει να είναι εξαρτήσεις, αλλά και ο έρωτας εξάρτηση γίνεται άμα έχουν γίνει σφαγές στα ονόματα του έρωτα. Ναι, βέβαια, στο όνομα του έρωτα εννοείται. Μα και είναι φυσικό να γράψεις για κάτι τέτοιο. Ναι. Γιατί είναι αυτό που λες, είναι μεγάλο κομμάτι της ζωής σου. Ναι. Άρα η μουσική θεωρείς ότι είναι αυτό που σε έσωσε ή αυτό που θα σε σκοτώσει, ας πούμε? Μέχρι τώρα είναι αυτό που με έσωσε. Γιατί είναι αυτό που με κράτησε εσύ. Γιατί είναι πολύ βασικό να έχεις κάτι η μουσική είναι η ιδέα. Εσύ τι φτιάχνεις την ιδέα. Και αυτό που λέγαμε, η πίστη και όλα αυτά. Και όχι, μια ιδέα. Να, θα κάνω μουσική. Και σε κρατάει αυτό. Άμα θες να το κάνεις πραγματικά, αλλιώς, οκ. Ναι, ότι όσο το πιστεύεις και όσο η ψυχή σου είναι εκεί, φτάνεις, παιδιά... Ξέρεις τι γίνεται, σε κάποια φάση ξεγυμνώνεσαι εσύ. Φτάνεις στο κάτω-κάτω και λες, ωραία, τώρα τι θα κάνεις τώρα. Πού θα πας από εδώ ή θα κάνεις μουσική. Δεν έχει κάτι άλλο να κάνεις δηλαδή. Δεν προλαβαίνεις να τα κάνεις και τα δύο. Ναι, ή παραμένεις πάτο και ή θα κάνεις αυτό ή θα κάνεις το άλλο. Δεν έχει και τα δύο μαζί να τα προλάβω και να τα κρύψω, να τα καβαλώ. Δεν υπάρχει αυτό κάποια στιγμή, τελείωσε. Οπότε λες ναι. Και σε κρατά. Μου έκανε ένα έτσι και με ξανανέβασε η μουσική, καταλαβες. Να σε ρωτήσω κάτι το οποίο, επειδή τώρα φυσικά αν θες το απαντάς αυτό, απλά επειδή ξέρω ότι έχουμε κοινούς γνωστούς που ήταν στη μουσική και έχουν φύγει από τη ζωή. Από διάφορους λόγους, τέλος πάντων, ο καθένας. Δηλαδή, κοιτούσα και τις προάλλες το βίντεο το Children of the Sun. Καλά, σαν μνημόσυνο είναι αυτό. Και το είπες εσύ για μένα τώρα και στεναχωριόμουν. Λέω, πού είναι ένας, πού είναι δύο. Αυτό, ας πούμε, το συναίσθημα, δηλαδή λέω ότι αν δημιουργήθηκε σε μένα,
Για σένα που είναι δικό σας. Έτσι, Πώς το... απλώς καταλαβαίνεις ότι μεγαλώνεις εσύ. Έτσι το καταλαβαίνεις. Πού είναι ο έτσι, είναι στο πρώτο είναι ο έτσι. Ο άλλος που είναι στον πύρονα. Και ίσως αυτό σε βοηθάει λιγάκι να φύγεις και από αυτό που λες του... Ξέρεις τι γίνεται, η ζωή είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν υπάρχει ζωή χωρίς το θάνατο. Το θέμα είναι να το ευχαριστηθείς εκείνη τη στιγμή που το ζεις. Ναι. Όχι να το δεις αυτό που λες στο βίντεο να πεις δεν έκανα παρέα με αυτό το μαλάκα. Ναι, ή δεν έκανα πολλά μαζί του. Το καταλάβεις, ρε γάμο. Και να το θυμηθείς τότε που έχει πεθάνει 10 χρόνια πριν. Δεν παίζει κανένα ρόλο. Ή να πεις, δεν πρόλαβα να του πω. Ναι, δεν κάτι έστω, ναι, δεν παίζει κανένα ρόλο. Είναι η στιγμή, εκείνη τη στιγμή. Είναι λίγο wake up call. Ναι, εσύ, που σου κάνει αυτό. Πρέπει να ζεις τη στιγμή με κάθε. Το τώρα. Και να το ευχαριστιέσαι. Γιατί η μόνη υποχρέωση που έχεις στον εαυτό σου είναι να είσαι ευτυχισμένος. Δεν έχεις κάποια άλλη υποχρέωση. Σε αυτό εδώ το πράγμα. Ξέρεις, τι υποχρέωση να έχεις σε ποιον. Να πληρώσεις τους φόρους και τον νερό και τον ΔΕΗ. Πρέπει να είσαι ευτυχισμένος αυτό. Αν μπορούσαμε να ήμασταν όλοι ευτυχισμένοι. Τελευταία πότε πήγαμε το καλοκαίρι σε ένα φεστιβάλ στη Γερμανία. Φτάνουμε βράδυ, ξέρω εγώ, που φτάσαμε Φραγκφούρτ, δεν θυμάμαι πού τέλος πάντων, Νιρεμβέργη. Λέω να πάω να πάρω 10 μιέτρια, θα πάω να πιω μπύρα. Και μπαίνω στο βενζινάδικο εκεί και τώρα κάτι μπύρες τόσες. Στο βενζινάδικο. 4 λίτρα, 10%. Ούτε μία. Τη μισή πια σου λέω. Έγινα κομματάκια, ρε. Τόσο, ένα πράγμα τόσο έτσι. Την είδα και λέω, θα πιω μια μπύρα, δεν κάνει να αυτή. Δεν ήθελες να πάρεις δηλαδή ένα κουτάκι 3,30, ένα λαγκεράκι, χαλαρά. Όχι, δεν με ενδιαφέρε. Ήθελα να πιω μια μπύρα έτσι ωραία, να το ευχαριστηθώ. Και μεγάλη, 4 λίτρα. Είχε και χρώμα. Πήρες καμιά κόκκινη, όχι, καμιά... τίποτα. Η πιο έτσι τώρα μπύρα, δεν θυμάμαι και τη μάρκα. 4 λίτρα, 10%, αυτό είναι. Εδώ, σχέση ποιότητα-τιμή, παιδιά. Και καλά μία να μην πιούμε πολλές. Ναι, εγώ την μπύρα μου έφερα, παιδιά. Σαν 16 μπύρες ήταν αυτό. Ναι. Ποιο πιστεύεις ότι είναι το μεγαλύτερο ψέμα που πιστεύει ο κόσμος για τη ζωή μιας ροκ μπάντας? Υπάρχει μύθος, ξέρεις τώρα, σεξ, drugs και rock and roll, ότι σε όλη τη μέρα έτσι και έτσι. Δεν υπάρχουν αυτά. Εντάξει, τα κάνατε. Βρε, εσύ τα κάνεις. Όταν είσαι απλά δεν είναι ο κανόνας. Όχι, όταν είσαι σε ένα tour, θα το κάνεις μια μέρα, 2 μέρες μετά, τι θα κάνεις. Θα σε σέρνουν. Έλα, ανέβα να παίξεις. Δεν μπορείς να το κάνεις, θα το κάνεις 2-3 μέρες μετά, είσαι για πέταμα. Και δεν υπάρχει τόσο σταριλίκι όσο πουλάνε, όσο νομίζουν. Αυτά γίνονται αυτά με τους Guns N' Roses. Σίγουρα υπάρχουν, αλλά δεν έχεις χρόνο για να χωθούν και πρέπει να ξεσουρώσεις, να πας και soundcheck και να κάνεις την ρίτσα. Ναι, σε σηκώνουν από το βάνελα, ξύπνα, φτάσαμε. Ξέρεις έτσι. Και πάλι είναι αυτό που λες, το κάνεις και το έκανες και το κάναμε και πιο παλιά και όλα αυτά και να είμαστε κουρέλια, ξέρεις, στο βάνελ. Ναι. Όταν το αντικείμενο σου πιάνει μουσική μόνο, θες να κάνεις μουσική. Δεν σε ενδιαφέρει να είσαι... Σε χαλάει κιόλας. Δεν έχεις φωνή όταν πίνεις ξύδια. Φεύγουν όλα, δεν ακούς, δεν μιλάς, δεν. Ναι, περνάς πιο ωραία. Εσύ περνάς πιο ωραία, αλλά όλοι άλλοι σε κοιτάνε έτσι. Η κριτική που θα γίνει την επόμενη μέρα θα είναι τόσο καλή. Ξέρεις, την άλλη μέρα φαίνεται η αλήθεια. Μετά δεν σου μιλάει κανένας την άλλη μέρα και δεν σε κοιτάνε καν. Τι έγινε, παιδιά, που δεν θυμάσαι και τίποτα. Στα δύσκολα σου, τώρα δεν μιλάω μόνο για αυτές τις φάσεις. Γενικά, στα δύσκολα σου, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θα σκεφτείς για να πεις στον εαυτό σου ότι ξέρεις κάτι, όλα είναι οκ. Τι εννοείς? Θα σκεφτείς, επειδή μου πες τώρα τι έχεις το ζόρι σου, όποιο και αν είναι αυτό, έτσι, ό,τι και να συμβαίνει στη ζωή σου. Αυτό που θα σκεφτείς για να πάρεις δύναμη, θα κοιτάξεις τον παπαγάλο, ας πούμε, και θα πεις σηκώνομαι από το κρεβάτι, θα σκεφτείς την μπάντα σου. Ξέρεις τι γίνεται τώρα πια, σηκώνομαι από το κρεβάτι γιατί μου αρέσει να σηκώνομαι από το κρεβάτι και πρωί και να δω τον ήλιο, ξέρεις, σε μέρα. Πολύ πιο απλά πράγματα. Ναι, πολύ βασικά πράγματα. Πιο πιτσιρικάς σηκωνόσουν 10 ώρα το βράδυ και ήσουν μέχρι τις 10 ώρα το πρωί έξω. Γύρναγες εκεί, κλαμπ, μπαρ, αυτά, τέτοια, πρόβες, μόδες. Τώρα δεν το θες αυτό το πολύ, γιατί σου λέω και πάλι είναι... Άμα κάνεις 50, 60, 70, 80, 100 live το χρόνο τώρα και έτσι,
ο μισός χρόνος είσαι σε πάρτι, Άρα καταλάβεις. γυρνάς στην ουσία back to basics, δηλαδή τα μικρά πράγματα που θα έπρεπε να εκτιμάει κάθε ο κόσμος. Τύπου, να σηκωθώ να δω τον ήλιο. Ξέρεις τι γίνεται, ρε. Άμα είσαι ένα μήνα τώρα στην Παπούρα, θες μετά λίγο ησυχία. Δεν θες να πας στο μπαρ να πεις τι έκανες το βράδυ, να πεις τι έκανα στο tour, αυτά τέτοια. Θες πρώτα απ' όλα ακούς ή 2 εβδομάδες έτσι, ξέρεις. Θες να ράξει κάπου, να είσαι ήρεμος, όσο μπορείς ήρεμος. Υπήρξε στιγμή που είπες, παιδί μου, φτάνει. Δεν αντέχω άλλο, το παρατάω, δεν το έχω. Όχι, αυτό το είχα σκεφτεί όταν είχα αρχίσει την μπάντα. Είχα αρχίσει το 89, 20 χρονών, λέω μέχρι 25. Άμα δεν γίνει τίποτα. Ωραίος, παιδιά, πολύ καλά τα έχει πάει. Ναι, άμα δεν γίνει τίποτα μέχρι 25 χρονών, τα λέμε, θα κάνω κάτι άλλο. Δεν το βάλα ποτέ σαν θα κάνω καριέρα ή θα κάνω αυτό, μετά θα κάνεις αυτό, μετά θα κάνεις αυτό, μετά θα κάνεις. Το βλέπα πάντα σαν παιχνίδι, εσύ. Και οι εποχές που αλλάζανε εσύ και ζητάνε άλλα πράγματα. Γιατί εντάξει, τότε ξεκινήσατε, ας πούμε, ήταν όντως πιο χύμα η κατάσταση. Πήγαινε πηγαία όπως έπρεπε. Μετά άρχισαν να μπαίνουν τα social, μετά τα νούμερα, μετά η τεχνολογία. Ξέρεις τι γίνεται, εμείς ήμασταν ήδη μέσα. Ναι. Κατάλαβες, δηλαδή Οπότε απλά ρολάρατε. τα social, Jimi Hendrix βάλανε. Και Motorhead. Δεν υπήρχε κάτι για να βάλουνε. Καταλαβαίνεις τι έγινε. Μπήκαμε έτσι μόνοι μας. Χωρίς. Δεν έχουμε και πολύ σχέση. Εμείς δηλαδή, απλά είχατε ξεκινήσει να πηγαίνετε και συνεχίσατε. Ανοίξαμε ένα social, τι θα βάλουμε, τι υπάρχει. Οι Πέτρες και οι Night Stalker. Βάλε αυτούς, καταλαβαίνεις. Δεν υπήρχε κάτι άλλο για να βάλουν. Θέλω να μου πεις με ποιον τίτλο τραγουδιού, είτε δικού σου, είτε κάτι άλλο. Ό,τι θες εσύ, θα περιέγραφες την τωρινή φάση της ζωής σου. Γιατί έτσι όπως μου τα λες με τόση ηρεμία, εγώ για εσένα το Return of the Point of No Return. Είναι ο τίτλος του άλμπου, του τελευταίου που βγάλαμε. Φτάνεις στο σημείο χωρίς γυρισμό και γυρνάς. Άμα δεν γυρίσεις, έχεις μείνει εκεί. Δεν είναι εύκολο, πρέπει να αλλάξεις πολλά πράγματα στη ζωή σου, όλα αυτά. Αλλά και πάλι πρέπει να το θες πραγματικά, ρε. Δεν μπορεί να σε σπρώξει κάποιος να κάνεις κάτι. Κανένας δεν μπορεί να αλλάξει κανέναν για τίποτα. Μα γι' αυτό υπάρχουν και τα ψυχιατρία και οι φυλακές και το ένα και το άλλο. Γιατί δεν γίνεται. Πρέπει να το θες εσύ πραγματικά να κάνεις. Να πεις, ναι, θα κάνω αυτό. Άρα θέλω να κάνω αυτό. Θεωρείς, παιδί μου, ότι πήγες, ήρθες, γλίτωσες και είπες ότι. Ωραία. Μια χαρά. Τι κάνω. Συνεχίζουμε. Όχι και γλίτωσα. Δεν είναι. Ένα μέρος του γλιτώματος ήταν η μουσική, καταλαβαίνεις. Δηλαδή έχεις ένα. Ναι, με την ευρύτερη, ναι. Έχεις ένα παράθυρο με ένα φως στο σκοτάδι. Λες, να το, εκεί είναι. Θα πάω εκεί. Δεν είναι τίποτα. Καταλαβαίνεις. Γιατί και τίποτα να μην είναι, πρέπει να δημιουργήσεις εσύ κάτι. Και αυτό που λες όμως είναι πολύ σημαντικό. Γιατί ξέρεις τι, μπορεί να υπάρχει το παράθυρο με το φως με στο σκοτάδι. Και ο άλλος, επειδή παλεύει πολύ άσχημα με τους δαιμονές του, ας πούμε, να μην θέλει να πάει στο φως. Γιατί είναι πιο εύκολο να κάτσει. Μπορεί να το φοβάσαι το φως, Αυτό μπορεί να είναι πιο εύκολο να κάτσει στο σκοτάδι. Το έχεις μάθει αυτό. Είναι και η ευκολία. Και το βόλεμα. Ξέρεις, η γονίτσα στο σκοτάδι είναι ωραία. Ναι. Η αλλαγή είναι που φοβίζει. Όχι, είναι πολύ βασικό αυτό. Γιατί εντάξει, ξέρεις, πρέπει να ακούγεται ό,τι και αν περνάει ο καθένας, όποιο τομέα και αν είναι, να ξέρουν ότι υπάρχουν άνθρωποι που το έχουν κάνει εκεί πέρα έξω. Και ξέρεις τι γίνεται. Εμείς σαν άνθρωποι φοβόμαστε το άγνωστο. Ναι. Το άγνωστο, καταλαβαίνεις. Δηλαδή, είναι φυσικό αυτό το πράγμα. Είναι φυσικό, δεν ξέρεις. Άμα είναι σκοτάδι, μπορεί να είναι γκρεμός πιο κάτω. Μα γι' αυτό αντιστεκόμαστε στην αλλαγή και γι' αυτό είμαστε. Ναι, αλλά γι' αυτό όμως βλέπεις τον άλλο να. Κοίτα αυτός που έκανε ένα βήμα πιο μπροστά, ρε μαλάκα. Κάπου ρίσκαρε κάτι. Και καθόμαστε και τον ακολουθάμε αυτόν τώρα. Και ο άλλος μπορεί να ήταν ό,τι να είναι. Το κλασικό που. Ναι, αυτό που λένε οι American better sound than sorry. Than sorry. Ποιος το είπε, ποιος το έχει βρει αυτό. Κάποιος που έχει πάθει sorry. Άμα έχεις πάθει sorry. Ναι, δεν γίνεται να το πει κάποιος save. Ο save θα πει στο sorry τι έγινε, θα πει ο sorry. Sorry, όχι από εκεί. Αναγκαστικά κάποιος πρέπει να είναι μπροστά να το κάνει αυτό. Όταν όλα τελειώσουν, τι θα θέλεις να γράφει το Wikipedia για σένα? Τίποτα. Μην μου λες τίποτα, θα πάω να γράψω προσωπικά. Όταν όλα τελειώσουν, τι εννοείς? Σε αυτόν τον πλανήτη δεν θα γράφει τίποτα έτσι κι αλλιώς. Δεν υπάρχει τίποτα από αυτά. Αν για κάποιο λόγο, ρε παιδάκι μου, τελειώσει η μπάντα, ξέρω εγώ, όταν αφήσεις εσύ αυτόν τον κόσμο. Άμα πεθάνω. Ναι, τι θα θέλεις, παιδί μου, ποια θα θέλεις να είναι η ιστεροφημία? Ρε μαλάκες, ο Αργύρης κουνήθηκε. Δεν του πεις τώρα. Ορίστε, έτσι τη ζει τη ζωή του, ρε παιδιά. Ποια θεωρείς ότι. Όχι, ποια θεωρείς, ποια νιώθεις ότι είναι η καλύτερη ιστορία που έχεις να μοιραστείς
από την οικογένειά σου, από την πάντα. Δηλαδή, είτε on the road, είτε από recording, είτε από πρόβα, είτε από στούντιο. Από ποια στιγμή σας, παιδί μου, δεν ξέρω, αγαπάς περισσότερο? Μην μου πεις μία, πες μας κάτι. Είναι τίγκα οι στιγμές. Ρίχνουμε τόσο γέλιο έτσι κι αλλιώς μεταξύ μας, με τα ενδοαστεία που έχουμε, ξέρω, και που τα ξέρουμε, τα καταλαβαίνουμε μόνο εμείς τέτοια. Αλλά τι, μια φορά πήγε να με αφήσει ο Ανδρέας στο Βερολίνο. Να σε αφήσει. Ναι, να με αφήσει. Επίτηδες ή σε ξέχασε? Να με αφήσει. Ήθελα να σε αφήσω, μου λέει. Αλλά έχει χάρη, μου λέει, η μάνα σου και τέτοια. Γιατί τα είχα κάνει. Πες το. Δεν θα μπει μπιπ. Είχαμε. Τι να σου πω, μπήκα σε ένα ντονεράδικο στο Βερολίνο που το είχαν κάτι οι Τούρκοι. Και ήταν οι άλλοι εκεί, τρώγανε και εγώ ήμουνα φιτίλια. Παίρνω μια πίτσα, κάθομαι σε ένα τραπέζι και όπως κάθομαι κάνω ένα έτσι και τα ρίχνω όλα. Τι είχε πάνω στο τραπέζι, ευτυχώς ήταν όλα μεταλλικά τσίγκινα. Τινγκ τονγκ να γίνεται τώρα εκεί μέσα, δεν θα τινγκ τονγκ να είναι οι Τούρκοι τώρα. Με τα ντονέρ και με το μαχαίρι έτσι με κοιτάνε. Να με βλέπουν οι άλλοι και να του λένε μη του μιλάς. Κοιτάω, βλέπω τον Τινάκο, τον ντράμερ του, έλα Αντίνο, εδώ μαζί. Να σηκώνονται να φεύγουνε ρε, να εξαφανίζονται, να κρύβονται. Μετά είχαμε πάει σε ένα σπίτι και βάλα σε ένα... πώς το λένε, αυτό που ζεσταίνει το νερό. Βραστήρα. Ναι, σε βραστήρα έβαλα 2 αυγά για να τα βράσω. Και τα ξέχασα. Ξεράθηκαν, έφυγε όλο το νερό, πήγα να βάλω φωτιά στο... Εκεί ήθελε να σε αφήσει ο Ανδρέας. Ναι, την άλλη μέρα. Του λέω τι έγινε ρε. Τίποτα, μην θυμάμαι τίποτα, μου λέει. Έχει χάρη. Θα τον άφηνε στο Βερολίνο, παιδί μου. Έχει χάρη, μου λέει, που σκέφτομαι τη μάνα σου. Ο Ανδρέας είναι μεγάλο, για μένα, είναι μεγάλο stop. Δηλαδή, εγώ ήμουνα, μου έκανε ένα έτσι, θα κοιμηθείς κάτω σήμερα. Στο πάτωμα, ναι. Έβλεπε. Αφεντικό. Όχι, έβλεπε. Ναι. Έβλεπε εδώ νούμερα. Έβλεπε πάλι, στο πάτωμα, ναι, Ανδρέα. Αυτό λέω, αφεντικό, είπε ο Ανδρέας. Τηλέφωνο, ρε. Κάτω αργύρης. Στο τηλέφωνο να μ' ακούει. Τι έγινε, τι να γίνει, ρε Ανδρέα. Καλά, μου λέει, εντάξει, στο πάτωμα. Είναι σαν μικρός αδερφός και σαν μεγάλος, μαζί. Καταλαβαίνω ότι είναι πυλώνας στη ζωή σου, είναι δηλαδή σταθερά σου. Μα είμαστε και από το 91-92 μαζί. Θέλει, δεν θέλει, ξέρει όλα τα πάντα. Ξέρει. Ξέρεις πώς είμαι, τι κάνω, τι... Και είναι βασικό αυτό. Είναι το λουρί σου. Και δεν έφυγε ο άνθρωπος, Θα μπορούσε να πει, έλα, τα λέμε, φίλε, είσαι για πέταμα. Ναι, για την ουσία... Είσαι για πέταμα, στην ουσία ήμουν για πέταμα, εσύ. Το 2000 δεν είχαμε κάνει ούτε ένα live, πώς να σου πω, τέτοια φάση. Είναι δηλαδή από τους πιο σημαντικούς ανθρώπους στη ζωή σου. Σίγουρα. Έτσι κι αλλιώς. Σίγουρα. Είναι και ο Τόλης, γιατί το ξέρω και τον Τόλη χρόνια και από πιτσιρικάδες και όλα αυτά. Ποιος άλλος, εντάξει, ο Ντίνος είναι μόνο 15 χρόνια στην πάντα. Είναι μόνο. Είναι ο μικρότερος. Εντάξει, είναι ο μικρότερος, αλλά ξέρεις το μόνο 15 χρόνια. Ναι. Είναι, τα ακούσει και για τον άλλο είναι. Μισή ζωή, τα ακούσει όλας πιτσιρικά σου πει 15 χρόνια, 20 ζω. Ναι, έλα, ναι. Ναι, εντάξει, καταλαβαίνω, μιλάς με άλλα νούμερα, άλλα μεγέθη τώρα. Εσύ προφανώς, είναι λογικό. Μα γι' αυτό και λέω ότι η οικογένεια, καταλάβες, γιατί ποιος είναι η οικογένεια. Μα και εγώ δεν σε ρώτησα, το θεώρησα δεδομένο ότι είστε οικογένεια. Όχι, εννοώ αυτό, ποιος είναι η οικογένεια. Αυτή που είσαι μαζί συνέχεια. Που είσαι μαζί, που τρίβεσαι μαζί. Αυτή που έχεις επιλέξει. Ναι, εννοείται. Η οικογένεια δεν την επιλέγεις. Γεννιέσαι αυτό και θες δεν θες είσαι. Τη βιολογική, ναι. Στη φοράνε καπέλο. Ναι, γεννιέσαι μέσα εκεί. Αλλά από εκεί και πέρα την οικογένειά μας την επιλέγουμε με τους ανθρώπους που διαλέγουμε αυτό. Τη φτιάχνεις την οικογένεια, ναι. Και ξέρεις τι γίνεται. Τώρα με τον Ανδρέα μένουμε και 3 χρόνια μαζί. Από το 14 είμαι με την Κατερίνα και τώρα τα 3 τελευταία χρόνια έχει έρθει και ο Ανδρέας στο σπίτι. Γιατί χώρισε και έφυγε από εκεί που έμενε. Και του λέμε, έλα, εννοείται. Ναι, προφανώς. Και είμαστε τώρα σαν οικογένεια, 60 κοντά, φοιτητές όμως. Ξέρεις τώρα, είμαστε καραπούτσα εκεί μέσα. Με τον κόκο, με τον παπαγάλο, να σε βρίζει ο παπαγάλος, να κάθεσαι να είμαστε 3-4 άτομα και να καθόμαστε αυτό. Τέλειο. Σαν οικογένεια. Θέλω να δω το vlog αυτό τόσο πολύ. Μιλάμε, θα είμαι πρώτη φαν εκεί, like και πρώτο comment.
Η ζωή με τον Ανδρέα και τον Αργύρη. Και τον Κόκο. Δεν προέκυψε ή δεν ήθελες με παιδιά, γιατί την οικογένεια την έχεις. Ναι. Τα παιδιά, δηλαδή, παιδί μπορεί να είναι και ο παπαγάλος, γιατί για μένα ο σκύλος μου, παιδιά, είναι το παιδί μου. Τώρα, ναι, Τα λέμε αυτά. Ναι. Όχι, δεν ήθελα ποτέ. Δεν ήθελα δηλαδή. Δεν είμαστε όλοι για να οδηγάμε. Δεν είμαστε όλοι για να ανεβαίνουμε στο Everest. Δεν είμαστε όλοι για να κάνουμε παιδιά. Όλοι εύκολα, ναι, γίνεται, αλλά στους 9 μήνες. Μετά που θα βγει το παιδάκι, τι θα Όχι πω. μόνο μετά που θα βγει το παιδάκι, μέχρι να πεθάνεις. Αυτό μετά που θα βγει, μείνει το παιδάκι. Τι πώς, το παιδί δεν είναι το παιδάκι, είναι η ζωή σου μετά. Καταλαβες. Μπορεί να είμαι πολύ εγωιστής για να μην θέλω παιδιά. Να θέλω να ασχοληθώ με μένα μόνο. Καταλαβαίνω. Αυτό δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό ο εγωισμός. Ναι, το ξέρω. Δηλαδή να τον βγάλουμε και από Μπορεί να είναι κιόλας σιγά μην χαθεί η ράτσα. Ξέρεις, ας κάνει κάποιος άλλος παιδιά. Είναι και λίγο ματαιοδοξία, ρε εσύ. Δεν ήθελες Παιδιά, έχεις κάνει παιδιά, γιατί ρε φίλε. Όπα, ξέρεις. Ο καθένας κάνει παιδιά για διαφορετικούς λόγους. Δεν ξέρω αν είναι όλοι συνειδητοποιημένοι. Θα ήθελα να είναι και θα ήθελα να περνάνε και ένα ψυχολόγο πιο πριν, αλλά αυτά είναι κάτι δικά μου. Ναι. Για να οδηγείς πρέπει να κάνεις μερικά μαθήματα, πρέπει να είσαι. Θεωρητικά, οκ. Ναι, δεν είναι ότι. Εντάξει, βιολογικά μπορείς να κάνεις παιδιά. Αλλά από εκεί και πέρα, ρε φίλε, τι θα του πεις. Τι να προσέξει. Όχι, το θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί ξέρεις, κάποτε οι άνθρωποι κάνανε παιδιά γιατί αυτό ξέρανε να κάνουν και αυτό έπρεπε να κάνουν. Μεγαλώνοντας οι γενιές. Δεν υπήρχε Που τηλεόραση. έχουμε. Ναι. Δεν είχαν τι να κάνουν. Ρε. Τώρα βάζει και μια τσόντα στο τηλέφωνο και για τα λέγαμε τι παιδιά. Ο μόνος τρόπος να έχεις κάποιο είδους σεξ κάποτε ήταν μόνο αυτό. Θα παντρευτείς και θα κάνεις παιδιά. Αυτή η επαφή υπήρχε. Σου λέει όλους γιατί, εγώ δεν μπορώ να κάνω παιδιά μου, ρε. Όλα, αυτό, να, θα κάνω κι εγώ. Κάνε κι εσύ. Κάνε κι εσύ να πούμε τι. Δεν πρόκειται να λείψει αυτό το πλανήτη, ο άνθρωπος, ξέρω εγώ. Ναι. Αυτό το είδος. Μακάρι να έλειπε ο άνθρωπος και να. Θα λείπει κάποια στιγμή, θα φύγει κι αυτό, ρε. Υπάρχει κάποια ερώτηση που δεν σου έκανα και θα θέλεις να σου κάνω? Έχεις εσύ κάτι στο μυαλό σου? Όχι, αλλά θα το λέω σε όλους στο τέλος. Ότι αν υπάρχει κάτι, ρε παιδί μου, μπορεί να θέλεις να πεις κάτι το οποίο ξέρεις, εγώ δεν το σκέφτηκα. Και επειδή εδώ πέρα η κουβέντα μας μπορεί να μην την πίνεις πλέον την μπύρα. Και καλύτερα με αυτό που επέλεξες τελευταία φορά, ειλικρινά μην ξαναπείς μπύρα. Μα το τέτοιο λέγεται βάλε μπύρα. Ναι, εσένα σου βάλαμε νερό, γιατί το πετρέλαιο που ψωνίζει στο βενζινάδικο. Ναι, δεν κάνει. Δεν θα ήταν αυτό, δεν πειράζει. Και λεβάντα. Πλαστική. Άσε κάτι. Έχει πάει το πετρέλαιο. Υπάρχει κάτι που θες να πεις, κάτι να μοιραστείς, κάτι, πες τι. Να αγαπάτε ο ένας τον άλλο. Κοίτα, δεν μπορώ να πω τώρα ότι θα τα ξαναπούμε μέχρι την επόμενη μπύρα μας, γιατί δεν θα πίνεις μπύρα. Θα τα ξαναπούμε όμως μέχρι το επόμενο τσούγκρισμα. Το κάνουμε το τσούγκρισμα, δεν έχει σημασία. Αργύρη, είσαι πάρα πολύ αληθινός. Το ξέρουμε δηλαδή και απλά το επιβεβαιώνεις αυτή τη στιγμή και ξέρεις. Μας θυμίζει, ρε παιδάκι μου, ότι αν δεν το λέει η καρδούλα σου, καλύτερα να μην πιάνεις το μικρόφωνο, καλύτερα να μην ανεβαίνεις εκεί πέρα έξω. Αναλόγως γιατί πας, κατάλαβες. Άμα έχεις δηλαδή, πει, θα πάω για τα λεφτά, θα πάω για τις γυναίκες, θα πάω για τα. Η μουσική είναι μουσική, φίλε. Σε πετάει η ίδια μόνη της, κατάλαβες τι γίνεται. Ναι, σε ξερνάει το σύστημα. Θα θες κάτι άλλο εσύ, Έλα, πήγαινε στο κάτι άλλο. Τη μουσική την υπηρετείς. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ πέρα. Εγώ ευχαριστώ. Ο Αργύρης είπε να αγαπά το ένα στον άλλο. Εγώ θα σας πω να βάλετε και λίγο να ιστό και στο τέρμα. Και μέχρι την επόμενη μπύρα μας, τα φιλιά μας.